225 είναι από το κατά Λουκάν Ευαγγέλιον, ΙΘ κεφάλαιο και 29 εδάφιο. Σελίδα 925, κατά Λουκάν Ευαγγέλιον, ΙΘ κεφάλαιο και 29 εδάφιο. «Κι ως επλησίασεν η Βηθφαγή και Βηθανίαν προς το όρος των καλούμενων ελαιών, απέστειλε 2 των μαθητών αυτού υπών, υπάγεται στην κατένα την κόμην, εις την οποία εμβαίνοντες θέλετε βρει εκεί πολλάριων δεδεμένων, επί το οποίου δις άνθρωπος εκάθισε ποτέ, λύσατε αυτό και φέρατε. Και αν τι σας ρωτήσει γιατί λύετε αυτά, ούτε δεν θέλετε είπε προς αυτόν ότι ο Κύριος έχει ανάγκη αυτού». Η ανάγκη του Χριστού ήταν ένα γαϊδουράκι. Φοβερό. Εσύ από τι έχεις ανάγκη? Αυτή είναι η ταπείνωση. Η ανάγκη του Χριστού ήταν ένα γαϊδουράκι για να εκπληρώσει το γεγραμμένο Λόγο του Θεού. Υπήγαν δε οι απεσταλμένοι και έβρον καθώς είπε προς αυτούς, και ενώ Έλληνων το πολάριον, είπαν προς αυτούς οι κύριοι αυτού, γιατί λύεται το πολάριον? Οι δε είπαν, ο Κύριος έχει ανάγκη αυτού. Και έφεραν αυτό προς τον Ιησούν, και ρίψαντες επί το πολάριον οι μαθητές στα ημάτια αυτούν, επεκάθισαν τον Ιησούν. Πώς εκφράζουν τώρα την ταπείνωση οι μαθητές. Τα ενδύματα τα ρίχνουν πάνω στο γαϊδούρι. Δεν έχει σαμάρει το γαϊδούρι, δεν έχει καθίσει ποτέ άνθρωπος. Και επεκάθισαν τον Ιησούν, ενώ δε πορεύετο, υπέστρωνον τα ημάτια αυτών οι άλλοι επί την οδόν. Και ότε πλησίαζεν, ήδη στην κατάβαση του όρους των ελαιών προς την Ιερουσαλήμ, ήρχισαν άπαν το πλήθος των μαθητών χαίροντες να υμνώσει τον Θεόν, μεγαλοφόνος λέγοντας, μεγαλοφόνος δια πάντα τα θαύματα τα οποία είδον, λέγοντες, ευλογημένος ο ερχόμενος βασιλεύς. Ακούτε τι λένε, σε λίγο θα πούνε άρον σταύρος των αυτών. Αυτή είναι η δικαιοσύνη του ανθρώπου. Βλέπει τα θαύματα, αλλού λέει, έρχεται προς εμένα όχι ότι μ' αγαπάτε, αλλά για να φάτε. Επειδή τάισε 5.000 με 5 ψωμιά και λίγα ψάρια. Γιατί ερχόμαστε στον Χριστό? Σήμερα γιατί ήρθαμε στην Εκκλησία? Ένα θέλει ο Θεός. Γιατί αγαπάμε τον Χριστό. Και επειδή αγαπάμε τον Χριστό, αγαπάμε τα αδέλφια μας, όπως ο Χριστός μας αγάπησε. Αλλιώς δεν έχει νόημα να έρχεσαι στην Εκκλησία. Δεν έχει νόημα. Ευλογημένος ο ερχόμενος βασιλεύς εν ονόματι Κυρίου, ειρήνη εν το ουρανό και δόξα εν υψίστης. Και την έσω των Φαρισαίων από του όχλου είπαν προς αυτόν, διδάσκαλε, επίπληξον τους μαθητές σου, γιατί λένε ευλογημένος ο ερχόμενος βασιλεύς εν ονόματι Κυρίου, ειρήνη στον ουρανό και δόξα εν υψίστης, επίπληξον τους μαθητάς του, δεν χαίρονται που το ακούν αυτό. Και αποκριθείς είπε προς αυτούς, σας λέγω ότι αν τούτη σιωπήσωσιν ηλίθιοι θέλουν συμφωνάξει. Και ότε πλησίασεν, ειδών την πόλην έκλαψε από αυτήν. Θυμηθείτε όταν είδε να κλαίνε η Μάρθα και η Μαρία, εδάκρυσε ο Ιησούς. Εδώ όμως ειδών την πόλην, την Ιερουσαλήμ, έκλαψε επ' αυτήν. Είναι 33 μετά Χριστό. Το 70 μετά Χριστό δεν θα μείνει λίθος επί λίθων. Έκλαψε επ' αυτήν, γιατί γνωρίζει τα μέλλοντα.
Και μόνο το Πνεύμα το Άγιο μπορεί να μας οδηγήσει σπάσαν την αλήθεια και να μας αποκαλύπτει τα μέλλοντα, τα προσωπικά μας, τα οικογενειακά μας, τα εκκλησιαστικά, αλλά και τα μέλλοντα της πατρίδας μας και της οικουμένης όλης. Έκλαψε β' αυτήν, λέγον, ήθε να γνώριζε σύ τουλάχιστον, αυτό το σύ με συντρίβει, σύ τουλάχιστον, εν τη ημέρα σου ταύτη, τα προς την ειρήνη σου αποβλέποντα, αλλά δεν τα γνωρίζεις. Ήθε να γνώριζες, αγαπητά μου αδέρφια, γνωρίζουμε τα προς την ειρήνη αποβλέποντα εις εμάς. Αυτοί δεν εγνώριζαν και ήλθε η καταστροφή. Βόηθησέ με, Κύριε μου, να γνωρίζω τι τα προς την ειρήνη σου αποβλέποντα. Δηλαδή αυτά που θα κάνει ο Χριστός, ο άρχον της ειρήνης στη ζωή σου. Τι θα κάνεις, Κύριε? Και λέει ο Λόγος του Θεού κάτι που είναι τα προς την ειρήνη μας αποβλέποντα. Και σας παρακαλώ να το θυμόμαστε αυτό. Εδώ εγώ λέγω προς εσάς, ευλογών θα σας ευλογήσω, πληθύνων θα σας πληθύνω, εάν φυλάτε το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Και αυτή είναι η ελπίδα σας, βεβαία και ασφαλής, ότι αν φυλάς, μένεις, υπακούς, υποτάσσεσαι μετευλαβίας στο Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, ο Κύριος ευλογών πάντοτε θα σε ευλογεί, πληθύνων πάντοτε θα σε πληθύνει, γιατί αυτό είναι ο όρκος του Θεού Πατρός. Δεν ξέρω ποια είναι η κατάσταση την οποία βιώνει σήμερα. Μπορεί να είναι θλίψη, μπορεί να είναι χαρά. Μπορεί να είναι ευλογία, μπορεί να είναι ταλαιπωρία. Αλλά ένα είναι η αλήθεια. Ο όρκος που έδωσε ο Θεός Πατέρας σε αυτόν που θα φυλάξει το Λόγο Του. Όρκο, ορκίστηκα είσαι με αυτόν. Και επειδή δεν υπήρχε ανώτερος να ορκιστεί, ορκίστηκε στον εαυτό του. Ορκίστηκα εγώ εις αυτόν, επειδή έπραξες τούτο στον Αβραάμ και δεν εφίστης τον Υιό σου, τον αγαπημένο σου, τον Ισαάκ, και πήγες να τον θανατώσεις επί το λόγο μου. Δεν είναι απλό, αδερφοί αγαπητοί, να υποτάσσεσαι στο λόγο. Και ξαναλέω, θα το έκανες αυτό που έκανε ο Αβραάμ. Πρωί-πρωί να ξυπνήσει μετά την εντολή του Κυρίου, να πάρει τον Ισαάκ, να πάρει τη μάχαιρα και να ανέβει στο όρος Μοριά να θυσιάσει τον Ισαάκ με μία ελπίδα. Αυτό είναι όλο το μυστικό. Με μία ελπίδα, με μία πίστη. Ο Χριστός μου έχει δώσει πολλές υποσχέσεις για τον Ισαάκ. Πολλές υποσχέσεις. Σου έχει δώσει υποσχέσεις. Μου έχει δώσει πολλές υποσχέσεις για τον Ισαάκ. Τώρα μου λέει πήγαινε θυσίασέ τον. Άρα εγώ θα τον θυσιάσω. Αλλά ο παντοδύναμος Θεός θα τον αναστήσει. Αλληλούια. Τι πίστη είναι αυτή. Τι απόφαση θανάτου είναι αυτή. Όμωσα είσαι αυτόν. Εγώ Αβραάμ, εσένα, ευλογών θα σε ευλογήσω, πληθύνων θα πληθύνω το σπέρμα σου ως τα άστρα του ουρανού και ετινάμω την άκρη στη θάλασσα. Και αυτό δεν το λέει μόνο στον Αβραάμ, αλλά το λέει σε κάθε έναν από μας που δια του Ιησού Χριστού πήραμε στα χέρια μας το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Τι το κάνεις το Ευαγγέλιο του Χριστού που το έχεις στα χέρια σου? Ταύτα μελέτα εις ταύτα μένε. Ταύτα μελέτα για να μένεις αυτά. Και τότε
η πρόοδός σου θα γίνει φανερή σε όλους τους ανθρώπους. Θα προοδεύεις. Πού? Σε όλα. Στην προσωπική, οικογενειακή, εκκλησιαστική σου θα προοδεύεις. Αλλά πρόσεξε τώρα που προοδεύεις. Με τα πάσης φυλάξεως φύλατε την καρδία σου, Υιέ μου, διότι εκ ταύτης προέρχονται πας εκβάσεις στη ζωή σου. Η καρδιά μας είναι σφόδρα πατηλική, περπάντα διεφθαρμένη και επέρεται. Πόσο με ευλόγησε ο Θεός. Για κοίταξε πόσο ευλογημένος είμαι. Εγώ, η οικογένεια. Ο Θεός να μας φυλάει, αδερφοί. Ο Θεός να μας φυλάει. Δεν σε ευλόγησε, χάρη έκανε ο Θεός σε σένα. Χάρη. Και θα συνεχίζει να κάνει χάρη αν μένεις ταπεινός. Αν πεις, για κοίτα πόσο ευλογημένος είμαι, όχι στην καρδιά σου, με το στόμα σου, με την καρδιά σου, τότε ο Θεός δίνει, αλλά και ο Θεός παίρνει. Κύριε, συγχώρεσέ μας, Κύριε μου. Συγχώρα μας, Κύριε Θεέ μου, σε παρακαλώ. Αμήν, αδερφοί. Φοβερό αυτό. Γι' αυτό αυτή είναι η ελπίδα μας βέβαια και ασφαλής, που είναι η άγκυρα της ψυχής μας, που φεύγει από την ψυχή μας και φτάνει μέχρι εκεί απάνω, στο θρόνο της χάριτος του Θεού, και σε κρατάει στερεό και αμετακίνητο στην παρουσία του Θεού, στην ένωσή σου με το Θεό. Κύριε Θεέ μου, ελέησέ μας, σε παρακαλώ. Ελέησέ μας. Εγώ σας το έχω ξαναπεί. Ντρέπομαι να πω ευλόγησέ μας, δεν αξίζω. Και εκείνο που ζητάω είναι το έλεος του Θεού. Ελέησέ με, Χριστέ μου. Κατά χάριν ελέησέ με. Κατά το μέγα ελεός σου και κατά το πλήθος των νυκτηρμών σου. Δεν έχω, άθλιος και ουτιδανός είμαι, δεν αξίζω τίποτα. Κύριε, λέει ο Παύλος, είμαι ο ελάχιστος πάντων των Αγίων. Είσαι πιο μικρός και από μένα, Παύλο, και από σένα. Μα εσύ. Γι' αυτό είναι ο Απόστολος των Παύλος και ο Απόστολος των Εθνών. Γιατί αυτό το οποίο έχει βαθιά χαραγμένο στην καρδιά του είναι να θεωρεί τον άλλον υπερέχοντα. Ποιον άλλον? Όλους. Έναν ξεχωριστά. Αυτή πιο καλή από μένα. Αυτός πιο καλός από μένα. Ο άλλος πιο καλός από μένα. Κύριε Θεέ μου, βοήθησέ μας να καταλάβουμε τα προς την ειρήνη μας αποβλέποντα. Να μην έχουμε δηλαδή βλέψεις. Επαναλαμβάνω, ταύτα μελέτα εις ταύτα μένε, και τότε η προκοπή σου θα είναι φανερή σε όλους τους ανθρώπους. Πρόσεξε όμως την καρδιά σου, επέρεται. Και πρόσεξε και τις ψευδοδιδασκαλίες, τις μάταιες, τις ματαιολογίες, τις βέβηλες. Γιατί θα τρώνε σαν γάγκρενα και οδηγούν τον άνθρωπο στην πλάνη. Μη μιλάς. Να ακούς τον Χριστό μόνο. Τι λες με εκείνον όλο μιλάς. Γιατί μιλάς? Μάταιες συνδιαλέξεις που θα μας οδηγήσουν εξάπαντο στην πλάνη. Γιατί μέσα σε μεγάλη οικία με τα πάσης βεβαιότητας υπάρχουν όχι μόνο χρυσά και ασημένια σκεύη, αλλά και ξύλινα και πύλινα. Τα μεν προς τη μία χρήση, τα δε προς άτιμον χρήση. Και τώρα το μεγάλο ερώτημα είναι, εγώ τι είμαι? Όχι αυτός τι είναι. Δεν κοιτάω εγώ τον άλλον τι είναι. Προσεύχομαι για τον άλλον. Ο Θεός ευλογώ να τον ευλογήσει και πληθύνω να τον πληθύνει. Αλλά εγώ, Κύριε, τι είμαι? Άθλιος και ουτιδανός. Και όπως μου είχε πει ο Κύριος όταν πίστεψα, ντενεκές ξεγάνωτος. Αυτό είσαι. Φοβερό, αδερφοί αγαπητοί. Δηλαδή, ο λιγότερον του μηδενός. Δηλαδή, τίποτα. Τίποτα. Το πιστεύεις αυτό? Ότι είσαι ένα τίποτα.
ότι είμαι ένα τίποτα, μπορώ να το πω. Γιατί αν πω είμαι ένα τίποτα, τότε ο Χριστός θα είναι τα πάντα στη ζωή μου. Αλληλούια. Ο Χριστός τότε θα είναι τα πάντα στη ζωή μου. Αμήν, αδερφοί. Ήθε να εγνώριζες αυτή την ημέρα τα προς την ειρήνη σου αποβλέποντα, αλλά τώρα εκρύφθησαν από τον οφθαλμόν σου, διότι απίστων όντων ο Θεός του κόσμου τούτου ετύφλωσε το νου για να μην μπορεί να επιλάμψει ο φωτισμός του Ευαγγελίου. Απίστων όντων ο διάβολος, ο Θεός του κόσμου τούτου ετύφλωσε το νου για να μην μπορεί να επιλάμψει ο φωτισμός του Ευαγγελίου. Κύριε, δώσε μας πίστη. Και τους είπε ο Χριστός, αν είχατε πίστη ως κόκκον συνάπεως, ούτε αυτή την πίστη δεν έχουμε. Θα λέγατε στο όρος αυτό, πέσε στη θάλασσα και θα πέφτε. Ούτε αυτή την πίστη δεν έχουμε. Γι' αυτό τι χρειαζόμαστε, αδερφοί αγαπητοί? Την πίστη δι' αγάπης Θεού ενεργουμένη, που έρχεται από την αγάπη του Θεού Πατρός που εκχέεται στην καρδιά μας δια Πνεύματος Αγίου. Κύριε, δώσε μας αυτή την πίστη. Πίστη είναι ελπιζομένων πεποίθησης, βεβαίωσης πραγμάτων μη βλεπομένων. Μια πεποίθηση ότι η ελπίδα μας είναι ο Χριστός. Σε ποιον ελπίζεις, σε ποιον ελπίζω? Δεν θέλω να ξέρω τίποτα άλλο, λέει ο Απόστολος Παύλος. Είμαι Ιησούν Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο. Τίποτα άλλο δεν θέλω να ξέρω. Κύριε Θεέ μου. Και όταν το διάβασα εγώ, λέω, γιατί είπε σταυρωμένο και δεν είπα αναισθημένο? Εγώ θα έλεγα τότε, δεν θέλω να ξέρω τίποτα άλλο παρά μόνο Ιησούν Χριστόν και τούτον αναισθημένο. Αυτή είναι η δόξα του Θεού, αυτή είναι η δικαιοσύνη μου. Όχι, αδερφοί αγαπητοί. Εκείνο που χρειαζόμαστε είναι το αίμα του Χριστού που χύθηκε πάνω στο σταυρό του Γολγοθά. Αμήν, αδερφοί μου. Το αίμα του Ιησού Χριστού που χύθηκε πάνω στο σταυρό του Γολγοθά. Αυτό μας καθαρίζει από πάσα αμαρτία. Αυτό μας θεραπεύει από κάθε αρρώστια. Αυτό είναι η δόξα μου. Η δόξα του Χριστού στη ζωή μου. Το αίμα Του που έχισε πάνω στο σταυρό του Γολγοθά για μένα. Θέλω να το καταλάβουμε αυτό, αδερφοί αγαπητοί, όπως μου το έδειξε ο Θεός. Ξέρεις για ποιον έχισα και υποτάχθηκα και έγινα επικατάρατος πάνω στο σταυρό του Γολγοθά και καρφώσανε τα χέρια μου και καρφώσανε τα πόδια μου και με βάλανε και ακάνθινο στεφάνι? Ξέρεις για ποιον? Και είπα για όλους μας. Όχι, για σένα. Το καταλαβαίνεις, αδερφέ? Για σένα ανέβηκε στο σταυρό του Γολγοθά ο Χριστός και την παράτα. Για σένα ανέβηκε στο σταυρό του Γολγοθά. Μα και όχι, για μένα ανέβηκε. Κύριε Θεέ μου. Αμήν, αδερφοί. Αμήν, αδερφοί. Δόξα. Για σένα ανέβηκε πάνω στο σταυρό. Για μένα. Κύριε Θεέ μου. Γιατί θα έρθουν οι μέρες, ακούτε αδερφοί τι τους έλεγε τότε και τι μας λέει σήμερα εμάς. Διότι θα έλθουν οι μέρες και οι εχθροί σου θα κάνουν χαράκωμα περισσέ και θέλουν σε περικυκλώσει και θέλουν σε στενοχωρήσει πανταχώθεν. Και θέλουν σε κατεδαφίσει σε και τα τέκνα σου, τα ενσύ και δεν θέλουν σε αφήσει ενσύ λίθον επί λίθον. Διότι δεν εγνώρισες τον καιρό της επισκέψεώς σου. Πόσο σοβαρό είναι. Καταλαβαίνετε αδερφοί αγαπητοί, αν δεν γνωρίσουμε σήμερα τον καιρό της επισκέψεως του Χριστού για μας, τι θα γίνει στο μέλλον μας? Αρπαγή και εσύ κάτω. Και αμέσως μετά θα αποκαλυφθεί ο Αντίχριστος. Σφραγίδες, σάλπιγγες, πληγές.
σήμερα να γνωρίσουμε τον καιρό της επισκέψεως του Χριστού. Σήμερα είναι καιρός ευπρόσδεκτος. Σήμερα είναι η μέρα σωτηρίας. Σήμερα μη σκέφτεσαι τίποτα παρά μόνο Ιησούν Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο. Τίποτα. Μη χαίρεσαι για τίποτα παρά μόνο Ιησούν Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο. Κύριε Θεέ μου, για λίγο να το φανταστούμε λιγάκι, αδερφοί. Αυτό που μου είπε ο Χριστός, αλλά μετά το φανταζόμουν και το σκεφτόμουν. Εν μορφή Θεού υπάρχον. Δεν ενόμισε αρπαγή να του κλέψουνε το να μην είναι πια ένα με το Θεό, αλλά να είναι ένα άλλο πρόσωπο ίσα με το Θεό. Και λαβών δούλου μορφή, για ποιον? Για μένα, για σένα. Και λαβών δούλου μορφή, έγινε άνθρωπος, όμοιος με σένα και με μένα. Και ταπείνωσε τον εαυτό του. Δεν ήρθε να υπηρετηθεί, να υπηρετήσει ήρθε ο Χριστός. Και ταπείνωσε τον εαυτό του έως θανάτου, θανάτου δε σταυρού. Και βρεθείς κατά το σχήμα ως άνθρωπος, εταπείνωσε τον εαυτό του και ανέβηκε πάνω στο σταυρό του Γολγοθά. Και ας σκεφτείτε, αδελφοί αγαπητοί, από αύριο θα αρχίσουμε να διαβάζουμε την τελευταία εβδομάδα του Κυρίου. Τώρα λέμε αυτά που είπε όταν πρωτομπήκε. Μεγάλη Δευτέρα, Μεγάλη Τρίτη, Μεγάλη Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σταύρωση. Κύριε Θεέ μου. Αλλά όμως ένα έχει σημασία. Μέσα σε όλη αυτή την πορεία του Χριστού, ένα έχει σημασία. Ένα πρόσωπο. Κύριε, ηλάστη τίμη το αμαρτωλό, όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου, είπε ο πλέον των αμαρτωλών ληστής. Κύριε Θεέ μου, αυτός είναι ο λόγος, αδερφοί αγαπητοί, που ο Χριστός μας δίνει σήμερα. Ηλάστη τίμη το αμαρτωλό, και λέει αλήθεια, διότι εις πολλά πτεωμεν άπαντες. Ηλάστη τίμη το αμαρτωλό, όταν έρθεις να παραλάβεις την εκκλησία σου. Θυμήσου και εμένα. Και ο Ιησούς Χριστός τι του είπε? Σήμερα που βγαίνει από το στόμα σου, το συγχώρεσέ με εμένα τώρα αμαρτωλό. Σήμερα θα είσαι μετεμού στον παράδεισο. Από σήμερα, αδερφοί, γιατί είμαστε γένος εκλεκτό, έθνος Άγιο, βασίλειον ιεράτευμα, λαός τον οποίον εξέλεξε για να εξαγγείλουμε τις αρετές του. Σε εξέλεξε ο Χριστός να ομολογήσεις Ιησούν Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο. Να είσαι τύπος χριστιανού, τύπος του ποιμνίου. Και πώς θα γίνεις? Κύριε, ηλάστη τίμη το αμαρτωλό. Αμήν, αδελφοί. Συγχώρεσέ με, Κύριε. Εις πολλά πτεωμεν άπαντες. Ας τους άπαντες εγώ. Εμένα, Κύριε, συγχώρεσέ με. Πολλά λάθη έκανα. Πολλές αμαρτίες έκανα. Και πόσες θα κάνω ακόμη? Ηλάστη τίμη το αμαρτωλό, Κύριε. Για να ακούσουμε και ακούμε σήμερα τη φωνή του Χριστού. Από σήμερα, παιδί μου, εάν βγήκε από την καρδιά σου και από το στόμα σου, αν βγήκαν αυτά τα λόγια, Κύριε, ηλάστη τίμη το αμαρτωλό, ακούστε με σας παρακαλώ, αδερφοί, από σήμερα θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο. Από σήμερα. Τώρα, αν το πεις μέσα από την ψυχή σου, Κύριε, ηλάστη τίμη το αμαρτωλό, και ο Χριστός λέει, από σήμερα θα είσαι μετεμού εν το παραδείσο.
Και εγώ λέω, το πιστεύεις τούτο αδερφή μου? Το πιστεύεις τούτο αδερφέ μου? Από σήμερα, μα είναι πάνω στο σταυρό, από σήμερα, τώρα είναι καιρός ευπρόσδεκτος, τώρα είναι η μέρα σωτηρίας, τώρα να ακούς τη φωνή του Θεού, ταπεινώθη υπό την κρατέαν χείραν του Κυρίου και θα σε υψώσει στο δικό του τον καιρό. Και πάσαν την μέριμναν, ξέχασε τις μέριμνες, ρίψατε από Αυτόν, διότι ο Χριστός φροντίζει για όλους εμάς. Πατέρα, σε ευχαριστούμε για τον Χριστό. Αμήν. Αλληλούια. Αλληλούια.